Όπως ακούσατε αγαπητοί μου αδελφοί, στην απόλυση που κάναμε στην Εκκλησία, στην ακολουθία, μνημονεύσαμε τους πάντας τους οσίους και θεοφόρους πατέρες ημών, τους εν το αγιονύμο όρη ασκήσει και αθλήσει διαλαμψάντων, έτσι είπαμε στην απόλυση. Δηλαδή σήμερα τη δεύτερη Κυριακή του Ματθαίου η Αγία μας Εκκλησία έχει βάλει να γιορτάζουν όλοι οι αγιορείτες πατέρες. Την προηγούμενη Κυριακή ήταν η Κυριακή των Αγίων Πάντων και η επόμενη είναι η Κυριακή των Νεομαρτύρων, γιορτάζουν νεομάρτυρες. Σήμερα γιορτάζουν εκτός από τους αγιορείτες πατέρες και ο Όσιος Δαβίδο εν Θεσσαλονίκη. Εμείς το Άγιο Όρος συνηθίζουμε όταν γιορτάζουμε αυτή την γιορτή των αγιορειτών πατέρων να διαβάζουμε στην τράπεζα την ομιλία, τον εγκομιαστικό λόγο που έχει γράψει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης τους Αγιορείτος Πατέρας, που είναι συγκλονιστικά ωραίος, είναι πάρα πολύ ωραίος. Δεν ξέρω πόσο αγγίζει εσάς έξω, αλλά εμάς ιδιαίτερα που ζούμε στο Άγιο Όρος πολύ μας ακουμπάει και αισθανόμαστε ότι είναι το κάτι άλλο. Και επειδή για να εγκομιάσεις Αγίους πρέπει να είσαι Άγιος, σήμερα θα δώσουμε το λόγο στον Άγιο Νικόδημο να μας πει μερικά πράγματα από το εγκόμιο αυτό, αλλά επειδή είναι αρκετά μεγάλο έχω διαλέξει μερικά να σας διαβάσω. Είναι πάρα πολύ ωραίο εγκόμιο. Έχει πρώτα την ακολουθία, την παράκληση, τον χαιρετισμό, τους χαιρετισμούς των αγιορετών πατέρων και μετά έχει λόγος εγκομιαστικός. Λόγον εγκομιαστικό. Λέει εδώ στην αρχή, δεν θα τα διαβάζω όλα, μερικά θα σας διαβάσω. Επειδή λέει δεν είναι το δίκαιο των μένεν συνά και ραϊθώ ανερεθέντων οσίων πατέρων να εορτάζουν με τη μνήμη κοινώς, ήτινες δεν έγιναν έτη το σου των αγαθών εις ημάς, τον δε εν το Αγίο Όρη τούτο Αγίων Πατέρων των ανερεθέντων υπό των απίστων και αράβων και υπό των κακοδόξων λατινοφρόνων να παραβλέψουμε την μνήμη αγέραστον και να μην εορτάζουμε τούτους πάντας κοινώς ήτινες έγιναν εις ημάς μυρίων αγαθών πρόξενοι. Δεν είναι το πρέπον κοινώς με να εορτάζουμε το Σαββάτο της Τυρινής τους άλλους οσίους πατέρας, τους εν τη Λιβύη και Αιγύπτο και Θηβαΐδη ασκήσαντας, οι οποίοι δεν εστάθησαν εις ημάς τόσον ευεργέτε, τους δε εν το όρι τούτο του άθο ασκήσαντας θείους πατέρας, να μην εορτάζουμε κοινώς ομού πάντας, ήτινες εφάνισαν αληθώς εις όλους ημάς όσοι κατοικούμεν το όρος τούτο, παντοδαπή ευεργέτε και προστάτε και έφοροι. Ούτι γάρι τρισμακάριστοι πατέρες και όσοι τον πρώην άγριο τούτον άθο, εις θαυμαστήν μετέβαλον ημερότητα. Ούτι τον ακατοίκητον τούτων τόπων κατοικήσιμον έδειξαν, και την έρημον πόλην επίησαν, με τας ιεράς λάβρας, και βαγή μοναστήρια και μονίδρια και σκήτας και κελία, τα οποία εις διάφορα μέρη του όρους έκτισαν, και ου μόνο έκτισαν, αλλά και επρίκησαν αυτά με διάφορα υποστατικά, και με πράγματα κινητά και ακίνητα προς ανάπαυση των ενασκουμένων αδελφών. Και ου μόνον επρίκησαν, αλλά και πλήθη μοναζόντων εις αυτά συνήθρισαν. Όθεν διαμέσου αυτών εδώ που πρώτερον εκατοίκουν άλογα ζώα και θηρία και δράκοντες, τώρα κατοικούσι πανταχού άνθρωποι λογικοί, και όχι μόνο απλώς λογικοί, αλλά άνθρωποι ήτινες, με το υλικόν του το σώμα αγωνίζονται να μιμηθώσει των ασωμάτων και αήλων αγγέλων την πολιτεία, και παρομοιάζουν με την παρεμβολήν εκείνη των αγγέλων ειν ο Πατριάρχης Ιακώβ. Ούτι οι θείοι πατέρες, ως εύος μακρίνα και ως άνθη τερπνά και ως αγλαόκαρπα δένδρα εδώ βλαστήσαντες, άλλων νοητών παράδεισων των τόπων τούτων απέδειξαν. Ούτι ως άγγελοι εις τα σπήλαια και εις τα στρόγλας και εις τα σκυλάδας και παιδιάδας και λόφους και παραθαλασσίους τόπους του όρους τούτου ασκήσαντες, δεύτερο ουρανό τούτον αποκατέστησαν. Όθεν δι' αυτόν εδώ που πρώτερον οικούντο μόνο εφωνέ των αγρίων ζώεων, τώρα ακούονται και λαλούνται πανταχού, ύμνοι αγγελικοί και ουράνοι, εις την Αγία και ζωοποιών και υπερούσιον τριάδα αναφερόμενοι. Και δια να είπω με συντομίαν ούτι τρισόλβοι όσοι, ως φιλόπαιδες πατέρες τας διδασκαλίας και τύπους και διατάξεις αυτών παρέδωκαν εις ημάς, ως κληρονομία πατρική και αναφέρετο, και με αυτάς οδήγησαν μεν έτη ζώντες πλήθη μοναχών εις τας ευθείας τρίβους της σωτηρίας. Οδηγούσι δε και μετά θάνατον πάντα ημάς τα πνευματικά αυτών τέκνα εις ζωήν την αιώνιο.
και ως ποιμένες αληθινή μεριμνώσει δημάς την πίμνην αυτών και μας φυλάτουσι από πάσα ανάγκη και εναντία περίσταση με τας προς Θεόν αενάους πρεσβείας. Διορίστη να εορτάζεται από όλους τους αγιορείτας απαραβάτος και χρεωστικός κατ' ενιαυτόν η κοινή αυτή πάντων των του όρους Αγίων Πατέρων Πανήγυρης. Πρώτον, είναι όσοι πατέρες του όρους, είτε από τους ονομαστούς είτε από τους ανωνύμους, έμειναν έως τώρα ανεγκομίαστοι, διότι δεν έχουν ιδιασματική ακολουθία δια της κοινής ταύτης ακολουθίας και εορτής, και αυτοί τιμώνται και εορτάζονται. Δεύτερον, είναι αμείως αχάριστα τέκνα φανόμεν, μη τιμήσαντες κοινώς τους πνευματικούς ημών πατέρας τούτους, και διδασκάλους και ευεργέτας και οδηγούς, των οποίων και τα μοναστήρια κατοικούμε και τας διδασκαλίας εντρυφόμεν και των άρτων αυτών τρώγομεν. Και τρίτον, είναι η κοινή αυτή των Αγίων Πατέρων εορτή, γέννηται παρακίνηση προς μίμηση της αρετής και του ζήλου αυτών εις ημάς τους μοναχούς του νυν καιρού. Ούτε οι αείδημοι όσοι και θεοφόροι πατέρες ημών, είτε αληθοί άνθρωποι του Θεού και του Πατρός των Φώτων ιοί, πατρίδας και γέννη είχον άλλοι μεν άλλας και άλλοι άλλας. Πολλών δε εξ αυτών ουδέτας επιγείους πατρίδας εξεύρωμεν ολότελα, οποία εστάθησαν. Ότι δε όλοι οι κοινήν είχον πατρίδα το Άγιο Όρος τούτο και τον Ιερόν Άθο, και ότι ταύτην την πατρίδα προτίμησαν περισσότερον από τας επιγείους αυτών πατρίδας, τούτο είναι ομολογούμενο παραπάση και αναντήρητον. Εις τούτο γάρ κατοικήσαντες και ζήσαντες άλλος 40 χρόνους, άλλος 50, άλλος 60 και έτεροι περισσότερα ή ο λιγότερα έτη, εκ τούτου ευτύχησαν αληθώς την πνευματική και ανωτέρω ευτυχίαν και ευδαιμονίαν, ευαρεστήσαντες μεν το Θεό πλουτισθέντες δε από τα υπερφυσικά και ουράνια της αγιότητος χαρίσματα. Δια τούτο και συνηθίστε να επωνομάζονται κοινώς από όλους, όχι εκ του ονόματος των επιγείων αυτών πατρίδων, Βυζάντη, Θεταίων ή Τραπεζούντι ή Πελοποννήσι, αλλά εκ του ονόματος του Άθωνος και του Αγίου Όρους Ιων, Πέτρον ο Αθωνίτης, Αθανάσιος ο εν το Άθο, πατέρες οι αγιορείτε όσοι οι Αθωνίτε. Η αιτία δε και αφορμή από την οποία παρεκινήθησαν άνωθεν και εξ αρχής οι πατέρες ούτι και όσοι να αφήσουσι τας πατρίδας των και να έλθωσι εδώ εις το όρος να ησυχάσωσιν είναι αυτοί. Όταν η Κυρία ημών Θεοτόκος εφάνει εις τον Όσιον Πέτρον τον Αθωνίτη τον πρώτο του Αγίου Όρους ησυχαστή, του έδωσε μεγάλας και χαροποιούς υποσχέσεις περί του όρους τούτου, λέγουσα προς αυτόν επιλέξεως τα αυτά τα λόγια, καθώς τα αναφέρει ο Μέγας της Θεσσαλονίκης Γρηγόριος εν το υπ' αυτού συγγραφέντη βίο Πέτρου του Αθωνίτου. Διαβάσουμε τη μετάφραση γιατί το έχει λίγο σε άλλη διάλεκτο. Ήγουν, δηλαδή, είναι ένα βουνό εις την Ήπειρον της Ευρώπης ωραιότατον, εν ταυτό και μεγαλότατον, κλείνον προς το νότιο μέρος το οποίο εκτείνεται πολύ μέσα εις τη θάλασσα. Τούτο το όρος το εδιάλεξα εγώ από όλα τα μέρη της γης και αποφάσισα να το αφιερώσω εις τον αγένεια αρμόδιο κατοικητήριο των καλογύρων και μοναχών. Και από τώρα και ύστερον έχει να ονομαστεί Άγιον. Και όσοι κατοικούσεις αυτό και θέλουσι να πολεμήσει των κοινών εχθρών των ανθρώπων διάβολων, θέλω συμπολεμήσει πρώτη τούτον και εγώ εις όλην αυτόν τη ζωή, και θέλω γεννείς αυτούς ακαταμάχητος βοηθός. Θέλω τους διδάσκει εκείνα τα οποία πρέπει να κάμνωση, και θέλω τους ερμηνεύει πάλι εκείνα τα οποία δεν πρέπει να κάμνωση. Θέλω είστε εις αυτούς προνοητής, ιατρός και τροφεύς, φροντίζουσα τόσο δια την τροφή και ιατρία ή τη συνιστά και ωφελεί το σώμα, όσο και δια την τροφή και ιατρία ή της δυναμώνει την ψυχή, και δεν την αφήνει να εκπέσει από το καλό και την αρετή. Και ταύτα μεν θέλω κάνει τη ζωή αυτών, μετά θάνατον δε, το λέγω και από τη χαρά σκριτά έσωθεν η καρδία μου, θέλω συστήσει των ιών και θεών μου εκείνους ή την εστεοφιλός και εν μετανία τελειώσουσι την ζωήν αυτών, εις τούτο το όρος, και θέλω ζητήσει από τον Υιό μου τελεία τη συγχώρηση των αμαρτιώτων. Ταύτην λοιπόν τη φήμη των μεγάλων υποσχέσεως, τας οποίας κάμνει, όχι άλλος της, αλλά μία μήτρη Θεού και μία βασίλισσα του ουρανού και της γης, το να έχει δηλαδή το όρος τούτο ως ειδικό της και να υπερασπίζεται όχι μόνο ζώντας, αλλά και μετά θάνατον πάντα στους κατοικούντας εν αυτό,
Τούτο λέγω ακούσαντες και οι θείοι ούτι πατέρες και όσοι αφήκαν τον κόσμο και τα εν το κόσμο πάντα, γονείς, συγγενείς, οικίας, υπάρχοντας, πλούτων, δόξων και ειδονάς, και ήλθον από κάθε μέρος της οικουμένης και κατοίκησαν των ιερών του τον Άθο, των νοητών και περικαλέστατων της Θεοτόκου παράδεισων, θαρούντες όλος διόλου και ελπίζοντες μετά Θεόν στην προστασία και σκέπη της Κυρίας του όρους. Και μετά λέει εδώ ότι εμιμήθησαν οι Αγιορείτες τον Κύριον και λοιπόν εμιμήθησαν τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν, ώστις αφού επηράστη από τον διάβολο, νικήσας ο Κύριος τον διάβολο τα πάθη τα οποία τον προσέβαλον, έδειξε ότι αγαπά τον Θεόν. Με τα ταύτα δε πάλι επιστρέφων από την έρημο στον κόσμο και κηρύττων το Ευαγγέλιο της Βασιλείας των Ουρανών και διδάσκουν τους ανθρώπους να φυλάτουν τα θείας και σωτηρίου αυτού εντολάς, έδειξε και την προς τους αδελφούς αγάπη και προς τους ανθρώπους αγάπη. Τούτο τρόπος λέω, εμιμήθησαν τον Κύριο και οι Άγιοι και Θεοφόροι ούτι πατέρες, και κατά το παράδειγμα του Κυρίου πρώτον μεν έδειξαν ότι αγαπώ τον Θεόν εξ όλης της καρδίας, δεύτερον δε ότι αγαπώσει και τον πλησίο των ως τον εαυτό των, διότι ησυχάσαντες πρώτερον εις τα σοπάς και τρόγλας και σπήλαια και εις άλλα διάφορα μέρη του ιερού του όρους επολέμησαν με σώμα υλικών τους τας αήλους αρχάς και τας εξουσίας και τους κοσμοκράτορας τους κότους του αιώνος τούτου, και τούτους κατά κράτος τριαμβεύσαντες, καθώς λέγει ο Θείος Παύλος, ενίκησαν την μεν Φιλιδονίαν με την ιστία, με την εγκράτεια, με την αγρυπνία, με την αέναο προσευχή, με την άστεγο σκέπη, με τη χαμεκητία, την ξεροκητία, με τα ασυνεχή δάκρυα και με πάσα άλλη σκληραγωγία του σώματος. Την δε φιλοδοξίαν ενίκησαν με την ταπεινοφροσύνη, με την υπακοή, με την τελεία εκοπή του θελήματος, με το συντετριμένο φρόνημα του νους και με την πτωχία του πνεύματος. Την δε φιλαργυρία με την τελεία κτημοσύνη, με την πτωχία και των αναγκαίων της στέρηση, και ούτω εκαθάρισαν τον εαυτό των από όλα τα πάθη διαμέσου της ησυχίας και της εν τη ησυχία πράξη ώστε και θεωρίας. Επειδή κατά τον Μέγαν Βασίλειον η ησυχία εστί αρχή καθάρισεως στη ψυχή. Και το μεν σώμα εκαθάρισαν από την εμπάθεια, τη δε ψυχή από την ειδιπάθεια, το δε νουν από την προσπάθεια, καθώς φιλοσοφεί ο Θεηγόρος Μάξιμος. Τι ούτω τρόπος λοιπόν με το μέσον της σωματικής, ψυχικής και νοεράς απαθίας ταύτης αξιώτησαν οι μακάριοι να γένωσιν έσωπτρα διαφανέστατα του Αγίου Πνεύματος και όργανα δεκτικά της εκείνου ενεργείας και του φωτισμού και της χάριτος, διακρίνοντας μεν τα δύσληπτα και απόρριτα, διορώντες δε τα πόρο και μακράν γενόμενα και προορώντες τα μη υπογενόμενα. Τι να πολυλογώ, οι θείοι ούτι πατέρες και όσοι μένοντες εν τη ησυχία έφτασαν εις το μέτρον της ηλικίας του πληρώματος του Χριστού και εις την τελειότητα της προς Θεόν αγάπης ήτης είναι η ακρότης όλων των αρετών. Αγαπώντες τον Θεόν εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας και εξ όλης της δυνάμεως αυτών και μόνο το Θεό το σούτον ενούμενοι ως το τρόπον τεινά, άλλο ότι δεν ευρίσκεται μεταξύ αυτών των αγαπώντων και των του υπ' αυτών αγαπωμένου Θεού. Αφού δε τι ούτω τρόπος εφάνισαν τέλειοι φύλακες της πρώτης εντολής ήτι της προς Θεόν αγάπης, τότε οι θέλησαν να φυλάξουν ή μάλλον υπή να αποδείξουν ότι φυλάτουν και τη δευτέρα εντολή της προς τον πλησίον αγάπης, και δι αφήσαντες την ησυχία εκκινήθησαν, άλλος μεν από ένα θεϊκό και ουράνιο σημείο, ο περίδε, άλλος δε από άλλο, και όλοι ομού εθερμάνθησαν από μία θεία έμπνευση και από ένα θεοφιλή σκοπό της των αδελφών αγάπης, εις τον εκτίσωση λάβρας, ιερά μοναστήρια, μονίδρια, σκήτας και κελία. Είστε τα βόρεια και νότια μέρη του όρους και εις τα διάφορα άλλα μέρη αυτού προς κατοικίαν και ανάπαυσιν εκείνων, όσοι φεύγουσι τας του κόσμου με ρήμνας, έρχονται δε εδώ δια να ζήσουσι μοναχική ζωή. Ομοίως εκκινήθησαν και εις το να οικοδομήσουσι εν της μοναστηρής ναούς θαυμαστούς, ναούς παμεγέθης και ωραιοτάτους, επωνόματι του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, επωνόματι της Παναχράντου αυτού Μητρός και των Αγίων αυτού, δια να δοξολογείται κατά παύτος εν αυτής ο των όλων Θεός. Αφού δε τα αυτά πάντα τα ευαγή και ιερά καταγόγια εκ θεμελίων οκοδόμησαν ούτω καθώς αυτά βλέπομεν έως τη σήμερον, με μυρίους υδρότας και κόπους και πειρασμούς,
με αδρότατα και βασιλικά έξοδα, με πολλάς οδηπορίας και ποντοπορίας, με πολλούς κινδύνους και αυτής της ιδίας αυτών ζωής και με παράταση καιρών και χρόνων πολλών ακολούθως εσπούδασαν οι φιλαδελφότατοι να απερκίσωση αυτά με ιερά κοιμήλια, με θησαυρούς τιμίων ξύλων και αγίων λειψάνων, με υποστατικά και μετόχια πλούσια και με άλλα κτήματα κινητά και ακίνητα, τόσο δια τη ζωοτροφία και αυτάρια των ενασκουμένων αδελφών, όσων και δια την υποδοχή των πτωχών και ξένων και ασθενών όσοι έρχονται εις αυτά. Παραδόντες δε εις αυτά και νόμους και κανόνας και διατάξεις πώς πρέπει να ζώσει και να πολιτεύονται εν αυτής οικούντες μοναχοί, τόσο εν της εξωτερικής ημερησίας και διακονίας των μοναστηριών, όσον και εν τις ιερές ακολουθίες της Εκκλησίας, καθώς αυτές διατάξεις σώζονται γεγραμμένα είστε τα τυπικά των αυτών μοναστηρίων και στα διαθήκας των αυτών Αγίων Πατέρων, με τιούτων τρόπων συνέστησαν και συνεκρότησαν τα μοναστήρια αυτά και τα σκήτας και τα κελία, δια να είναι σχολεία πάσης αρετής, διαναμένωση των εντολών του Θεού φυλακτήρια, πόνων ασκητικών φροντιστήρια, αγγελικής πολιτείας εργαστήρια, των εν Παλαιστίνη και εν Αιγύπτο και Σινά και Θηβαΐδη παλαιών και Αγίων Κοινοβίων μιμητήρια, των ξένων καταγόγια, των πτωχών καταφύγια και όλων των χυμαζωμένων από τη ζάλη και τρικυμία του κόσμου λιμένος, σωτηριώδης και ακίμαντη. Ούτω διαμέσου των ιερών τούτων μοναστηρίων και θείων σεμνίων, ως διαδικτύων τεινών ή δραστικοτάτου μαγνητισμού ανέσυραν και σαγίνευσαν οι όσοι ούτι από την θάλασσα και ματαιότητα του κοσμικού βίου, όχι μόνο εκατοντάδας και χιλιάδας ανθρώπων, αλλά και μυριάδας ολοκλήρους πατριαρχών, αρχιερέων, ιερέων, βασιλέων, συγκλητικών, ηγουμένων, αρχόντων και παντός άλλου βαθμού και τάξεως ανθρώπων, και ακόμη ολονέν τους ελκύους εις το τάγμα και στην αγγελική πολιτεία των μοναχών, τους οποίους άπαντας προσέφερον και προσφέρουσι και θέλουσι προσφέρει σε σωσμένους εις τον Δεσπότη Χριστό, ωστόσας θυσίας ευαρέστου ζώσας και λογικάς, και ωστόσο αψώνια καθαρά και γλυκύτατα, ώστε ο πρώην έρημος ούτως άθος έγινε ως πολυάριθμος πόλης από το πλήθος των εις αυτών ευρισκομένων μοναχών, και το πηλούσιον όρος και το γαλήσιον και ο λάτρος και αυτό το σύννεο όρος μικρά και ποταπά εφαίνοντο κατά την ποσότητα των μοναχών συγκρινόμενα προς το Άγιο τούτο όρος. Και δια να είπω με συντομίαν, ούτω διαμέσου των ιερών τούτων μοναστηρίων και θείων καταγωγίων εφάνισαν οι θεοφόροι ως οι πατέρες ότι είναι ακριβείς και τέλειοι φύλακες και της Δευτέρας εντολής. Και μετά λέει εδώ, πρέπει να ονομάζεται το έργο αυτών τούτων αθάνατον, διότι ούτε η φύση επέτυχε τόσον το σκοπό της αθανασίας με την διαδοχή των ατόμων, κάμνουσαν να επιζώσει οι πατέρες και μετά θάνατο εις τα εξ αυτών γενόμενα τέκνα, ούτε η τέχνη κατασκευάσουσα διάφορα μηχανήματα όσων επέτυχον την αθανασία και το αιώνιο μνημόσυνον ηθίου οι πατέρες με το μέσο των ιερών τούτων μοναστηρίων. Ας συμφωνώσει όλοι εκείνοι μετά των κατακλυσμών άνθρωποι όσων γιγαντιαίοι εις το σώμα, τόσο πυγμαίοι στο νου, και αζητώσει να οικοδομήσουν πύργων έως του ουρανού για να αφήσει το όνομά των αθάνατων. Δεύτε οικοδομήσουμε πύργον ου η κεφαλή έστε έως του ουρανού και ποιήσομεν εαυτής όνομα. Ας κτίζει ο Φίλιππος στη Φιλιππούπολη, ο Αλέξανδρος στην Αλεξάνδρεια, ο Ανδριανός στην Αδριανούπολη. Ας κατασκευάσει όλοι οι άλλοι βασιλείς και σατράπε και ηγεμόνες του κόσμου τους πυραμιδοειδείς οβελίσκους, τα κυκλικά τόξα και τους τεχνικούς Ανδριάδας των, και ας επιφημίζουσι τα ονόματά των επάνω εις τα ίδια των οικοδομήματα, καθώς λέγει ο Θείος Δαβίδ, επικαλέσαντο τα ονόματα αυτών επί των γεών αυτών. Αυτοί όλοι με τα πολυέξοδα των έργα αυτά δεν ειδηνήθησαν αμένως στην αθάνατη, και αν φημίζονται τα ονόματά των, φημίζονται μόνο εις την γη και εις μόνη την παρούσα ζωή, αλλά όχι και στον ουρανό και στη μέλουσα ζωή. Τα δε ονόματα των θείων τούτων πατέρων, με το μέσον των ιερών αυτών 20 μοναστηρίων εφημίσταν και φημίζονται και παντοτινά θέλει φημίζονται, όχι μόνο εις όλη την υδρόγειο σφαίρα του κόσμου, όχι μόνο έως του ουρανού καθώς εφαντάσταν οι πρώτοι εκείνοι γίγαντες, αλλά και υπεράνω του ουρανού, και όχι μόνο εις το διάστημα της παρούς ζωής, αλλά και της μελούσης, διότι τα ονόματα τούτων εγγράφησαν στο βιβλίο της ζωής, ταυτόν υπήν της αθανασίας, και δεν θέλουν εξαλειφθεί ποτέ,
αλλά θέλουσι διαμένει αθάνατα εις όλο το απέραντο διάστημα του μέλλοντος αιώνος. Χαίρετε γάρ φυσίν, ότι τα ονόματα ημών εγγράφει εν της ουρανής. Πρέπει το έργο των εντάφθα 20 ιερών μοναστηρίων να ονομάζεται και μεγαλοπρεπές, διότι αν κατά τους ηθικούς φιλοσόφους η εντελής ιδέα ενός μεγαλοπρεπής έργου χαρακτηρίζεται ή από την μεγαλειότητα του εργαζομένου, ή από την μεγαλειότητα του έργου, ή από την μεγαλειότητα του τέλους, δια το οποίο γίνεται, τις δεν βλέπει ότι και τα ιερά ταύτα μοναστήρια είναι πεπλουτισμένα και από τους τρεις όρους τούτους, εκ μέρους του εργαζομένου, διότι ούτε οι θείοι πατέρες οι οποίοι τα έκτισαν, παρεκτός ότι πολλοί εξ αυτών ήσαν μεγαλοπρεπείς άνθρωποι και βασιλείς και βασιλέων ιοί και συγκλητικοί και βασιλέων υπογραφείς, όσο Σιμεών και ο Σάββας οι κτήτορες της Χελιανταρίου και Βατοπεδίου Μονής, ο Παύλος, ο κτήτορ της Μονής του Ξηροποτάμου και του Αγίου Γεωργίου, Ιωάννης και Ευθύμιος της των Ιβύρων και Νεόφυτος της Δοχιαρίου, προς τούτης αυτοί ούτι παρεκκίνησαν και τους βασιλείς να εξοδεύσουν μεγαλοπρεπώς εις την τούτον οικοδομήν, τους Κωνσταντίνους λέγω, τους Νικηφόρους, τους Ρωμανούς, τους Αλεξίους, τους Κατακουζινούς, τους Παλαιολόγους, τα Σπουλχερίας και τους λοιπούς. Αυτά είναι μεγαλοπρεπή από μέρους του έργου, διότι και τα μοναστήρια ταύτα δια τη μεγαλειότητα του πλάτους και μήκους και ύψους αυτών, δια τη μεγαλοπρέπεια των εναυτής ναών και οικειών τόντε έσω και έξω, και δια των μέγα αριθμών των εναυτής κατοικούντων μοναχών είναι τη αληθεία όντως μεγαλοπρεπή και βασιλικά. Και δεν βλέπετε και με τους ιδίους οφθαλμούς σας πως τα 20 ταύτα ιερά και μεγαλοπρεπή μοναστήρια κατά σειρά ευρισκόμενα τόσον εις το βόρειο όσο και στο νότιο μέρος του όρου στέκουσι ως τόσα μεγάλα φρούρια και ανοιχτοφυλακτούσι πέριξ όλων τούτων των τόπων ως τόσα προπήρια οχυρώματα και φυλακτική ακροπόλης προλαμβάνουσι πάντα πειρασμών και ενόχληση από θαλάσσης και ξηράς. Από δε του τέλους και του σκοπού, δια των οποίων εκτίθησαν είναι τόσο μεγαλοπρεπή τα ιερά τα αυτά μοναστήρια, εις τρόπον ώστε όλα τα 7 λεγόμενα θαύματα του κόσμου, ο ναός της Αρτέμιδος εις την Έφεσον, η πυραμής του Χέοπος εις την Αίγυπτον, ο τάφος του Μαυσόλη στην Καρία, η κρεμαστή κήπη της Βαβυλώνος, ο κολοσσός της Ρόδου, ο πύργος του Φάρου στην Αλεξάνδρεια, το ελεφάντινο άγαλμα του Ολυμπίου Διός εν Ολυμπία, και επιπάσει το 8ο θαύμα του κόσμου, το οποίο υπερεύει όλα τα 7 το αμφιθέατρο του Ουασπεσιανού, όλα τα αυτά λέω τα μεγαλοπρεπή θαύματα, αν και νομίστησαν εις τας φαντασίας των ανοήτων ανθρώπων ότι είναι υπερβαίνουσι τα όρη και σκεπάζουσι τους ορίζοντας, συγκρινόμενα όμως προς το μεγαλοπρεπές και θεϊκόν τέλος τούτων των ιερών μοναστηρίων φαίνονται εις τους φρονίμους ή ωστόσο φωλέ έρημοι πτηνών ή ωστόσα κρυμνώδη χαλάσματα και ρήπια ή εις τα οποία έχουσι το βασίλειο όντων οι νυκτικόρακες, οι ποντικοί και αράχνε και άλλα κλόδανα ζωήφια. Κλόδαλα και ζωήφια. Επειδή το τέλος μεν εκείνον εστάθη ματέα φιλοδοξία, η οποία ανθεί και απανθεί. Παρόμοια με τα άνθη του έαρος, και το τέλος δε τούτων των ευαγών μοναστηρίων εστάθη παντοτινή δόξα του Θεού και η παντοτινή ωφέλεια και σωτηρία ψυχών αήλων, ψυχών αθανάτων, εκ των οποίων μιας μονής όχι τα 7 θαύματα του κόσμου, όχι τα 8, αλλά όλος ο αισθητός ούτως και ορώμενος κόσμος δεν είναι αντάξιος, ούκ έστι σταθμός πας άξιος ψυχής εγκρατούς. Τι λέγω, το εξαίρετον τέλος των μοναστηρίων τούτων και το κατεξοχήν αποτέλεσμα και ο βοδέστατος καρπός εστάθησαν όλοι σήμερον εορταζόμενοι Άγιοι και Θεοφόροι Πατέρες. Όλου κοινώς του Αγίου Όρους οι ονομαστοί και ανώνυμοι, οι εν της κοινοβίας και εν της ησυχία της κελής και εν τες σκήτες ευαρεστήσαντες στο Κυρίο και αγιάσαντες. Λέγονται καρπών των ιερών μοναστηρίων τους μοναστάς και ησυχαστάς, καθότι υπό την σκέπην και φροντίδα των μοναστηρίων ήσαν και οι έξω ησυχάζοντες τότε καιρό. Θέλετε να πληροφορηθείτε? Ας περιέλθομεν όλα τα μοναστήρια του όρους δια της διανοίας, δια να είδομεν πώς οι Άγιοι ευλάστησαν από ένα έκαστο μοναστήριο. Αρχίζει λοιπόν εδώ το δεύτερο μέρος και λέει τους Αγίους του Αγίου Όρους. Δεν θα τους πούμε όλους, θα πούμε μερικούς. Και δια να φυλάξουμε την τάξη, ας υπάγουμε πρώτο στη Μεγίστη Λαύρα. Εδώ ευρίσκομαι το Μέγα Αθανάσιο, τον θαυμαστόν κτήτορα της Μονής Ταύτης και όλων των πατέρων του όρους των καθηγητήν και διδάσκαλων, ο οποίος ως άλλος Μωυσής αναβάσει στον Ιερόν Άθο,
όσης άλλος είναι ο όρος και εισελθώνει στο άδει των γνώφων της θεωρίας, έλαβε ως θεογράφους πλάκας τους τύπους και τα στάξεις και διδασκαλίας τόσων της κοινοβιακής ζωής των μοναχών, όσων και της εν τη Εκκλησία αγγελικής ακολουθίας και παρέδωκε αυτά εις όλους τους εν το Αγίο Όρη Πατέρας. Ούτως, οποίαν μεν είχε εις άγγελο πολιτεία, ο οποίος δε αγώνας ασκητικούς ετέλεσε και ία θαύματα επίησε και ζών και μετά θάνατον, και ία χαρίσματα παρά Θεού έλαβε, και ο οποίας δυνάμεως κατά πνευμάτων ακαθάρτων επλούτησε, και ιού τέλους μακαρίου εξιώθη, περιττών είναι να λέγομεν εδώ. Εδώ ευρίσκομεν και τον Όσιον Πέτρον τον Αθωνίτη, τον πρώτον ησυχαστή του Αγίου Όρους και πάντων των άλλων ησυχαστών του Άθωνος των τύπων και το παράδειγμα, ο οποίος ελευθερωθείς εκ της φυλακής του Σαμαρά με την επιστασία της Θεοτόκου και παρευτής ακούσας τα περί του όρους υποσχέσεις εκείνας ας αναφέραμεν στην αρχήν, ήλθε και κατόκισε στο Σπήλαιο, όπου ευρίσκεται υποκάτω εις την μεσημβρίαν υπόρειαν του Άθωνος, το οποίο φαίνεται έως την σήμερον. Και εκεί επέρασε αγγελικήν αληθώς και ουρανία ζωή, γυμνός και ανυπόδητος ως ο Μέγας ο Νούφριος. Πολλούς μεν πειρασμούς και πολέμους εκ των δαιμόνων υπομείνας, πεντήκοντα δε και 3 χρόνους μάνα εστίων ουράνιων, όσο πάλε Ισραηλιτικός λαός στην έρημο. Και εδώ ευρίσκομαι και τον Θείο Γρηγόριο τον Παλαμά, το μέγα εκείνο θεολόγο και πάντων των θεολόγων την ορθήν εξήγηση, και το επισφράγισμα, ο οποίος αν και διετέλεσε υποτασσόμενος εις τα όρη του βατοπεδίου πρώτερον και γένετο και της εσυγμένου μονής ηγούμενος, εξεκίνησε όμως να ονομάζεται και να είναι λαυριώτης, διότι τον περισσότερο καιρό της ζωής του διέτρεψε στην λαύρα, ποτέ μεν εντός αυτής, υποτασσόμενος της του κοινοβίου κανόση, ποτέ δε έξω ησυχάζουν πάνω στο κάθισμα των λεγόμενων Παλαμάς. Ούτως λοιπόν διαμεσιτείας της Θεοτόκου πολλών χαρισμάτων εξιώθη παρά Θεού και μάλιστα του της θεολογίας, δια της οποίας ηγονίστη δια την περί Θεού ορθή δόξα και εις 3 μεγάλας και πολυανθρώπους συνόδους παρευρέθηκε επί 3 βασιλέων, Ανδρονίκου του Παλαιολόγου, Ιωάννου του Κατακουζινού και Ιωάννου του Παλαιολόγου, ως αυτός και επί 3 πατριαρχών, Ιωάννου Ισιδόρου και Καλίστου και τον Βαρλαάμ και τον Ακίνδυνον και Γρηγοράν και τους αυτών οπαδούς τους λαστιμούντας εις τας του Θεού θείας ενεργίας κατά κράτος ενίκησε. Ύστερον δε Θεσσαλονίκης αρχιεπίσκοπος γενόμενος και ναυτί μακάριο τέλος αξιωθής, πηγήν θαμάτων ανέδειξε τον τάφο και το Άγιον αυτού λείψανο, τα οποία ιστορείο κατά πλάτος βίος αυτού. Εν της ορής της Λαύρας ευρίσκομαι εκλάψαντα και τον Όσιο Γρηγόριο των Βυζάντιων, των διδάσκαλων χρηματίσαντα του Θείου Γρηγορίου του Παλαμά εν την επτική φιλοσοφία. Στραβολαγκαδίτης δε ούτως ο Γρηγόριος φαίνεται ότι ονομάζεται εις τον βίο Μαξίμου του Καυσοκαλυβίτου, ώστις και διαγγέλου τροφήν ελάμβανε, ως και τούτο ιστορείται εκεί. Εν της ορής της Λαύρας εξήνθησε ως Ρόδον Εύωσμον και ο Άγιος Μάξιμος, ώστις διότι έκαιγε τα σκαλίβας το ονομάστη Καυσοκαλύβης, ο ουράνιος εκείνος άνθρωπος και πήγιος άγγελος, ο Ζήσας ως πτηνών, ο δεξάμενος άρτο παρά της Θεοτόκου και παρά των αγγέλων, ο της νοεράς προσευχής και νύψεως εργάτης ακριβέστατος, ο λαβών παρά Θεού όχι μόνο το της διοράσεως χάρισμα, αλλά και το της προφητείας και προοράσεως, τόσον πλούσιο ώστε πολλάκις προέλεγε και αυτά τα ίδια λόγια εκείνον ή την εσέμελο να έλθωση σε αυτόν, το οποίο σπανιάκης σε βρίσκομεν να εδόθει σ' άλλους Αγίους αποθανών δε ανέβλησε μύρων εκ των λειψάνων του. Φίλων αγαπητών του Θείου του Μαξίμου ευρίσκομεν και των όσων και ησυχαστήν ύφωνα, και όμοιον αυτού κατά πάντα τόσο εις την ασκητική ζωή όσο και στα χαρίσματα, διότι και αυτός εις τα σπήλαια διέτριβε και ο ρεσίτροφος εστάθη και εις τα αυτά όρια της Λαύρας και προορατικού χαρίσματος ήτο ηξιωμένος. Εις τα αυτά όρια της Λαύρας ευλάστησε και ο Άγιος Νήλος, ο δια την καθαρότητα της αυτού ζωής μύρων αναβλήσας εκ των λειψάνων του και δια τούτο μυροβλήτης ονομαζόμενος. Μετά λέει τον Άγιο Γερμανό, τον Άγιο Φιλόθεο τον Κόκκινο και μετά λέει πώς δεν ασιωπήσω τον Όσιο Ακάκιο, τον εν τη σκήτη του Καυσοκαλυβίου ασκήσαντα, τον νεότερον μένει στους χρόνους, εις δε τους αγώνας θάσαντα τους παλαιούς οσίους, τον αγρίες βοτάνες τρεφόμενων, τον αξιοθέντα πολλών οπτασιών και θείων δωρεών, μάλιστα δε του προορατικού χαρίσματος, των πολλούς πειρασμούς υπό των δαιμόνων υπομείναντα,
Των δια των Αγίων αυτού ευχών και πατρικών παρενέσεων τρεις αποδείξαντα ως ο μάρτυρας όν τα ονόματα Ισή, Παχώμιος, Ρωμανός και Νικόδημος. Βλάστημα της Λάβρας είναι και ο Όσιος Δαμασκηνός. Εδώ στη Λάβρα εξήνθησε και ως ιερών φυτών και ο ιερομάρτης Παπακοστάντιος. Εν τη μεγίστη Λάβρα ευρίσκομεν και τον όντως αγγελόφων και χαριτώνυμο ψάλτη Ιωάννη τον Κουκουζέλην, ο οποίος ψάλτης πρώτερον βασιλικός όν, ύστερον εγκατέλειψε πάσαν εν της βασιλείας τιμήν και απόλαυσιν και απελθώνει στη μεγίστη Λάβρα, αγνώριστος έγινε μοναχός. Είδα εχρημάτισε και ποιμήν των τράγων της μονής. Γνωριστής δε μετά ταύτα ότι αυτός ήτο παρά του βασιλέως ζητούμενος Ιωάννης ο Κουκουζέλης, από ύμνο τεινά τον οποίο έψαλε με τέχνη πολύ και γλυκύτητα εν τη ησυχία εκεί όπου έβοσκε τους τράγους, δια τούτο έλαβε άδεια και ελευθερία παρά του βασιλέως να μένει ανενόχλητος εν το μοναστηρίο διαμεστίας του καθηγουμένου. Όθεν κτίσας έξω της Λάβρας και λίων και εκκλησίαν των Αρχαγγέλων, εκεί εισήγασε τας 6 μέρας της εβδομάδας, τας δε Κυριακάς και ορτάς εισήρχετο εις το μοναστήριο και έψαλε μετευλαβίας στο δεξιό χωρόν. Εν είδε Σαββάτου του ακαθίστου, αφού έψαλε επιμελώς τα τροπάρια και τους κανόνες της Θεοτόκου, εκοιμήθη ο λίγον εκεί όπου ίστατο όρθιος. Και ό του θαύματος φαίνεται αυτό η Κυρία Θεοτόκος λέγουσα, χέρις Ιωάννη τέκνον μου, ψάλεμι και ουμή εγκαταλείπω. Ταύτα η πούσα του έδωκε και εν χρυσού νόμισμα εις την δεξιά χείρα, το οποίο ετέλεσε ύστερον πολλά θαύματα. Αλλά και ύστερον η αυτή Κυρία Θεοτόκος ιάτρευσε τον Ιωάννη τούτο, του οποίου οπούσε σάπη, φανίσα και υπούσα αυτό έσω από του νυν υγιής. Ζήσας δε μετά ταύτα θεαρέστος και προγνωρίσας τον θάνατόν του, εκοιμήθην Κυρίω και ενταφιάστη εις το άνωθεν και λίον των Αρχαγγέλων. Εδώ ευρίσκομεν και τον άλλο ευλαβέστατο εκείνο ψάλτη, το δομέστικον Γρηγόριον ονόματι, ο οποίος ηγουμενεύοντος του Κυρίου Ιακώβου του Πρικανά, έψαλε εν την παραμονή των φώτων ουχή το άξιον εστί, αλλά το επισή χέρι και χαριτωμένη στην λειτουργία. Εν το τέλει δε της αγρυπνίας ύπνωσε ο λίγο, και ιδού βλέπει την δέσποινα ημών Θεοτόκον ισταμένη επάνωθεν αυτού και λέγουσα, δέξε σου το ψαλτικόν ο δομέστηκε και ευχαριστώσει πολλά. Και τούτο υπούσα έδωκεν αυτό ιδιοχείρος εν φλωρίον, το οποίο κρέμαται εις την Αγίαν εικόνα της Θεοτόκου εν τη αυτή μεγίστη Λάβρα. Εις τη Λάβρα θα πρέπει να κατατάξουμε και τον Όσιο Νικόδημο τον Αγιορείτη. Αυτό το πρόσθετο πατήρ Γεράσιμος Αγιανανίτης. Επειδή αγίασε και ο Άγιος Νικόδημος, τον έβαλε και ο πατήρ Γεράσιμος εδώ στους Αγίους τους Αγιορείτες. Τον περηφανή διδάσκαλο της Εκκλησίας, και τούτο διότι κατά το πλήστον και μάλιστα τας τελευταίας ημέρας της ζωής του διήλθε εις το εγκαριές λαβριωτικών κελίων του Αγίου Γεωργίου, το επιλεγόμενον των σκουρτέων, εν θα σώστε και η τιμία κάρα αυτού. Γέννημα και θρέμα της νήσου Νάξου, γόνος της οικογενείας Καλιβούρση. Ήλθε εις το Άγιο Όρος και έλαβε το μικρό λεγόμενο σχήμα εν τη εράμονη του Οσίου Διονυσίου, κατά το πλήστον παρέμεινε εις Καψάλα ανατολικός των Καριών, όπου έλαβε και το μέγα σχήμα. Έχω νουν οξύτατον και μνήμη απέραντο, δια της πρακτικής αρετής και της νοεράς προσευχής έλαβε θείο φωτισμό και έγραψε πλήθος πνευματικών και πολύ ωφελήμων συγγραμμάτων και κατέλειπε θησαυρών ιερών βιβλίων. Ο Σίος αγωνισάμενος κοιμήθη εν κυρίω τη 14η Ιουλίου του έτους 1809, το 60ον άγον έτος της ηλικίας, εν το εν καριές διαλυφθέντη κελίων του Αγίου Γεωργίου των Σκουρτέων ιερομονάχων αδελφών μεθών διαπνευματικής συνεδέτω φιλίας. Στην περιφέρεια της Λάβρας ευρίσκουμε και τον Όσιο Γερόντιο, τον τελευταίο ηγούμενο της Μονής των Βουλευτηρίων και πρώτον οικιστήν της Κήτης της Αγίας Άνης. Ούτως αποφεύγουν τα συνεχής επιδρομάς των πειρατών, τας οποίας υφίστατο εν λόγω μονίως παράλιος, ανήλθε μετά των λοιπών αδελφών εις τα άνωθεν ταύτης βραχώδη μέρη. Και οι μένα άλλοι αδελφοί έμειναν όπου νυν υπάρχει η σκήτη της Αγίας Άνης. Ο δε Όσιος Γερόντιος, στην τιμία ησυχία σπαζόμενος, ανήλθε εις τα πλέον υψηλότερα μέρη, μεθανέως εκ των μαθητών του, εάν θα το παρεκκλήσουν του Αγίου Παντελεήμονος, και ούτως ίος πολιτευσάμενος και διαπράξεως και θεωρίας εαυτόν εκαθάρας και διαπροσευχής προς την Θεοτόκον, ή δωρεπανηλημμένος εκ γης ανίδρου αναβλήσας,
μετέσι προς Κύριον πλήρης ημερών γενόμενος. Εδώ έχει και άλλους Αγίους, τον Άγιο Διονύσιο τον Ρήτορα και Μητροφάνη, τον Άγιο Γεράσιμο που ήταν στην Κεφαλονιά, τον Άγιο Σοφρόνιο, τον Οσιομάρτυρα Μακάριο, τον Άγιο Νικόδημο τον Οσιομάρτυρα, τον Άγιο Οσιομάρτυρα Κοσμά, τον Οσιομάρτυρο Λουκά, τον Οσιομάρτυρα Ηλαρίωνα, τον Ιερομάρτυρα Νικήτα τον Τραπεζούντιο, τον Οσιομάρτυρα Δαβίδ, τον Εκιδονίων της Μικράς Ασίας, τον Οσιομάρτυρο Παύλο, τον Εξοποτού της Πελοποννήσου, τον Οσιομάρτυρα Νεκτάριο, τον Όσιο Σάβα και άλλους. Αυτοί οι Άγιοι ήταν της Λαύρας, μόνο της Λαύρας. Δεύτερον, λέει, ας υπάγομαι στην Ότος Βασιλική και μεγαλοπρεπή μονή του Βατοπεδίου και εκεί θέλουμε ειδί των όσων εκείνων γενάδιων τον δοχιάρι ώστις εξιώθη να θεωρήσει το παράδοξο θαύμα το οποίο η Θεοτόκος ενήργησε στον καιρό του, κάμνουσα να ευρεθεί γεμάτο από έλεον το πρώη εύκαιρο πιθάριο τόσων, ώστε και να χύνεται στη γη και να τρέχει έξω από τη θύρα του δοχιού. Εκεί ευρίσκομεν τον οσιότατον εκείνων νεόφυτων των προσμονάριων, ώστις ήκουσε ότου θαύματος μία φωνή από την εικόνα της Θεοτόκου, ότι έχει να ζήσει ακόμα εν έτος και να ετοιμαστεί, και άλλη φωνή όταν έφτασε ο καιρός για να πέλθει προς Κύριο. Ομοίως και τον αγιότατον εκείνων ηγούμενος, ώστις ήκουσε φωνή από την εικόνα της Θεοτόκου να μην ανοίξει την θύρα, αλλά να υπάγωσε πάνω στα τείχη να διώξει τους εχθρούς, οι οποίοι ζητούσαν να έμβωση στο μοναστήριο. Εκεί ευρίσκομαι και το θαυμαστόν εκείνων ιεροδιάκομων των βηματάριν, ώστις κρύψα στην εικόνα της βηματαρίσης και τον τίμιο σταυρό στο πηγάδι εχμαλωτίστη από τους βαρβάρους στην Κρήτη, και πάλι ελευθερωθείς από την δουλεία και επιστρέψας εφανέρωσε αυτά εις τους άλλους πατέρας. Ευρεθείς εις θαυμασίως της Αγίας εικόνος ορθίας επάνω εις το νερό και της λαμπάδος αναμένεις. Ζήσας δε με τα ταύτα ζωήν υπερθαύμαστον, εν ειρήνη προς Κύριο εξεδίμησε. Τι να είπω δια τον Οσιομάρτυρα Ευθύμιο τον ηγούμενο του Βατοπεδίου και τους μεταυτού 12 Οσιομάρτυρας μοναχούς ήτινες, επειδή ήλεγξαν κατά πρόσωπον ως αιρετικούς τόσο τον λατινόφρονα βασιλέα Μιχαήλ τον Παλαιολόγο, όσο και τον λατινόφρονα Βέκο τον Πατριάρχη, ο μεν Ευθύμιος δεθείς με άλυση κατεποντίστη παυτόν εν τη θαλάσση του Καλαμιτζίου, οι δε 12 μοναχοί εκκρεμάσισταν παρά αυτόν εν το καλουμένο Φουρκοβουνίο. Εκεί ευρίσκομαι τον όσον εκείνων Νικόδημων, τον γέροντα και διδάσκαλο εν την κατά Χριστόν φιλοσοφία του Θείου Γρηγορίου του Παλαμά. Κτήτορας του Βατοπεδίου ευρίσκομαι τους Αγίους Σάβα και Σιμεών, τους ιδιαιτέρους κτήτορας της Μονής Χιλανταρίου, περί των οποίων θέλουμε νηπί πλατύτερον. Εδώ υπάρχει ο Άγιος Σάβας, ο Άγιος Ευδόκιμος, ο Άγιος Αγάπιος, στην Ιδύρων ο Άγιος Ιωάννης ο Ήβυρ, ο Όσιος Ευθύμιος, ο Άγιος Γεώργιος. Ταύτης της Μονής λάστιμα είναι και ο Όσιος Γαβρίλ ο Ήβυρ, ο ησυχάζουν εν το όρη και διαφωνείστε εκείς κατά βάση και αναγών εκ της θαλάσσης την θαυματουργό εικόνα της Κυρίας Πορταϊτήσης των Ιδύρων. Πώς δεν ασιωπήσω τον υπέρ της Ορθοδοξίας ζήλων των Ισομαρτύρων Ιβυριτών πατέρων ήτινες, διότι δεν εδέχτησαν τον βασιλεία Μιχαήλ τον Αζημίτην και Ιωάννη τον Πατριάρχη τους Λατινόφρονας, οι μεν ευάλθησαν εις το πλοίο της Μονής και εις των βυθών παρεδόθησαν, οι δε όντες εκ των μερών της Ιταλίας παρά αυτού εδουλώθησαν οι μακάριοι. Εδώ είναι ο Άγιος Ιερόθεος ο διδάσκαλος, στη σκήτη των Ιδύρων ο Άγιος Ιάκωβος, οι 5 Οσιομάρτυρες Προκόπιος, Ευθύμιος, Ιγνάτιος, Ακάκιος, ο Νούφριος. Μετά πάει στη Μονή Χιλιανδαρίου. Ας υπάγομαι στερά και βασιλική μονή των Σέρβων, ήτη του Χιλιανδαρίου, και εκεί ευρίσκομεν Αγίους τους Τίτορας της αυτής μονής, τον Τεσάβα και τον κατασάρκα πατέρα αυτού Άγιο Σιμεών τον βασιλέα Σερβίας. Ο θείος λοιπόν Σάβας έτεινε όσον ποθήσα στην Παρθενία και των μοναχών τη ζωή ανεχώρησε κρυφίως και ήλθε στο ρωσικό μοναστήριο, όπου και έγινε μοναχός. Ήταν ζητούμενος από τον πατέρα του, ευάλθη παρά του τότε πρώτου στο μοναστήριο του Βατοπεδίου διαφύλαξη. Γράψας δε επιστολή προς τους γονείς του περί ματαιότητος του κόσμου και της μελούσης κρίσεως και της απολαύσεως των μελών των αγαθών, τόσον τους σύναψε στην θεία αγάπη, ώστε τους κατέπισε να παρετήσωση την βασιλεία και να γένωση μοναχή. Όθεν ο πατήρ του θείο Σιμεών ελθόν εις το όρος και ευρών των ποθητών αυτού Ιών Σάβα εις το Βατοπέδιον, εκάθισε μετ' αυτού.
και δια του μοναχικού σχήματος έγινε ο κατασάρκα Υιός Σάββας, κατά πνεύμα πατήρ του κατασάρκα πατρός αυτού Σιμεών, και γονίζονται και οι δύο τον καλόν αγώνα της ασκήσεως. Επειδή δε εξαιτίας αυτών παρεκκινήθησαν και άλλοι πολλοί Σέρβοι να έλθωσι στο όρος, τούτου χάρη δια θείας οπτασίας και αποκαλύψεως έκτισαν εκ θεμελίων με βασιλικά έξοδα την περίφημο μονή του Χιλιανταρίου. Και ο μεν θείος Σιμεών ζήσασεν αυτή θεαρέστος ανεπαύστατο εν Κυρίω, και μετά θάνατο ανέβλησε ό του θαύματος μύρων εκ του τάφου και των λειψάνων αυτού ευωδία να απέμπον άρρητον, εις δόξαν Θεού και εις απόδειξη της προς Θεόν αυτού ευαρεστήσεως. Ο δε θείος Σάββας, εφρανθής μεγάλος δια των αγιασμών των λειψάνων του πατρός του, γονίζει το περισσότερο με νηστείας, με αγρυπνίας, με ολονικτίους δεήσεις, έως σου έφτασε εις τόση τελειότητα αρετήσεις τρόπο, ώστε και δυνάμεως θαυμάτων επλούτησε παρά Θεού και ζών έτη και μετά θάνατον. Αρχιερεύς γαρίστερον γενόμενος Σερβίας και Πεκίου, και εις τον Μέγαρ Τύρνοβον ελθόν προς τον βασιλέα Σάνινε λειτουργήσε κατά την ημέρα των Αγίων Θεοφανίων, και ποιόν τον Μέγα γιασμόν ευθύς, ότε έβαλε τον τίμιο σταυρό εις το είδωρ, ό του θαύματος εσχίστη το νερό εις δύο μέρη, και έστεκε ο στίχος από το ένα μέρος και από το άλλο, καθώς ποτέ έγινε εν τη ερυθρά θαλάσση. Εκεί σε δε όν, εις τον Τύρνοβον, και προγνωρίσας το θάνατό του παρέδωκε το πνεύμα ισχύρας Θεού, πηγήν θαυμάτων αναδείξας των τάφων αυτού, οπτασία αυτού του δύο Αγίου, και μετά τα αυτά παρακλήσει πολύ του ανιψού του Αγίου, και οπτασία αυτού του ιδίου Αγίου έδωκε το θείον λείψανον ο Ασάνης και το έφεραν στη Σερβία την πατρίδα του, όταν δε ήνιξαν τον τάφο του ευρέθιο του θαύματος λάμπων το πρόσωπον του Αγίου ως ο ήλιος, και τόση ευωδία άρρητος εξήλθε, ώστε όλοι οι παρευρεθέντες εφώναζον του Κύριε ελέησον και δόξαζον το Θεόν. Εις τη μονή του Διονυσίου μετά λέει, ήταν ο Άγιος Δομέτιος. Εδώ έλαμψε και ως αστήρ φαϊνότατος ο Άγιος Νύφων, ώστις αφού έγινε μοναχός και ιερομόναχος στο αυτό μοναστήριο, και αφού εφάνει ο στήλος ουράνιος γεμάτος φως, το οποίο ανέβαινε έως του ουρανού, όταν ο Άγιος προσήφιετο, ύστερον δε έγινε Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης, και από Θεσσαλονίκης έγινε Πατριάρχης 2 φοράς. Πορευτής δε στην Πλαχία εφώτισε αυτή με τα θείας και χρυσάς του διδασκαλίας και την εστόλησε με τα χριστιανικά ήθη και τα σαρετάς. Ήτηση το πρώτον γεμάτη από κακίας, με τα ταύτα δε ελθόν αγνώριστος στο αυτό μοναστήριο έγινε επιστάτης των ημιώνων, και δια οπτασίας του θείου προδρόμου φανερωθεί στον ηγούμενο, τελείωσε εκεί τη ζωή του με πολλά θαύματα, αφήνων εις το μοναστήριο θησαυρών ανέκλειπτων τα Άγια του λείψανα, ουράνια ευωδιαεκπέμποντα και θαύματα εργαζόμενα. Μετά λέει τον Άγιο Μακάριο και Ιωάσαφ, τους Οσιομάρτυρας. Εδώ ευρίσκομαι ακόμα και τον Αγιότατον εκείνων Λεόντιον, τον εκ του Άργους της Πελοποννήσου καταγόμενο, ο οποίος 60 χρόνους δεν εξήλθε από το μοναστήριο, και διορατικού και προφητικού χαρίσματος αξιωθής, μετά θάνατο έβλησε μύρων από τα θεία του λείψανος ιστορίου ιερός Μαλαξός και πρωτοπαπάς Ναπλίου. Έζηδε όσους ούτως επί του πατρός του Μαλαξού περί τα 330 ήδη έτη μετά Χριστόν. Τι να λέγομαι δια των όσων φιλόθεν ως πεδίων όν ηχμαλωτίστη από τους Ισμαηλίτας και ελευθερωθείς από τη φυλακή διοπτασίας Θεοτόκου, πρώτον μενίσκησε έντινη μοναστηρίο της Νεαπόλεως, ύστερο δε ελθόνη στο όρο σε κάθιση στο μοναστήριο του Διονυσίου. Ή τα προσποιηθείς ότι είναι βουβός, εξήλθε από το μοναστήριο και ησυχάσως πλησίον αυτού ηγονίζεται το υπεράνθρωπον. Μεταβάζε εις άλλο τόπο του όρους, εκεί ετελείωσε αγιοπρεπώς τη ζωή του προορατικού χαρίσματος αξιωθής, και παραγγείλασε τους μαθητάς σου να μην τον θάψωση αλλά να τον ρίψωση στο δάσος, όπου αλλιεύτης ευρών την Αγίαν αυτού κάρα, ως άστρο λάμπουσα την απέδωκεν εις τους μαθητάς του διοπτασίας του Αγίου. Εδώ ευρίσκουμε τον Άγιο Χριστοφόρο, τον Άγιο Γενάδιο, τον Άγιο Ιωσήφ, τους Οσιομάρτυρας, τον Άγιο Κυπριανό, τον Άγιο Γεράσιμο, στη μονή του Παντοκράτορος τον Άγιο Θεονά, τον Άγιο Θεόφιλο τον Μυροβλήτη. Κατά την τοποθεσία του Παντοκράτορος εν το κελίο το καλουμένο άξιον εστί εξήνθησε Δαβητικός ο Σφήνιξ Υψίκομος και Πολύκαρπος ο θαυμαστός εκείνος Όσιος, ο εν υποταγή γέροντος ευρισκόμενος ως της εξιώθη να ξενήσει στο κελίον αυτού τον Αρχάγγελον Γαβριήλ, εν σχήματι φανέντα μοναχού, και ήκουσε να ψάλει με το αρχαγγελικόν αυτού στόμα
Το γλυκύτατον ύμνο της Θεοτόκου, ήτι το άξον εστίνος αληθώς μακαρίσε την Θεοτόκο, την αημακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών. Και ού μόνο ήκουσε, αλλά και συνομίλησε, και την πλάκα έφερε πάνω, στην οποία εχάραξε με το θείο του δάκτυλο Μέγας Αρχάγγελος τον ρηθέντα ύμνων της Μητρός του Θεού. Και από τότε ο μεν θεομητροπρεπής αυτός ύμνος διεδόθη σπάσαν την οικουμένη, η δε Αγία εικόν της Θεοτόκου έμπροσθεν, της οποίας μελώδησε τον ύμνον ο θείος Γαβριήλ, μετεφέρθη στην εκκλησία του Πρωτάτου, το δε κελίον ονομάστη άξιον εστί, και ο λάκος ενώ ήτο το κελίον ονομάστη άδειν, ο εστί ψάλιν. Καθώς αναφέρει το θαύμα τούτου πλατύτερον ο πρώτος του Αγίου Όρους Σεραφείμος συγγράψει αυτό προ 250 ήδη χρόνων, όπερ ευρίσκετο εν το Πρωτάτου, και εν το ρηθέντη κελίο, και εν το μεγάλο συναξαριστή φέρεται τετυπωμένο. Ας υπάγουμε και στα ιεράς και βασιλικάς μονάς τούτε εξηροποτάμου και του Αγίου Παύλου, και εδώ ευρίσκομεν Άγιον τον Όσιον Παύλο, τον κεκτήτορα γενόμενα των δύο αυτών μονών, ώστις εχρημάτισε Υιός του βασιλέως Μιχαήλ του Κοροπαλάτου, του Κεραγκαβέ λεγόμενου, και προκοπίας της θυγατρός βασιλέως Νικηφόρου του Γενικού. Ευνουχιστής δε παρά του βασιλέως Λέοντος του Αρμενίου εδόθη στη σπουδή των γραμμάτων, και τόσο προέκοψε ώστε ονομάζει το ύπατος των φιλοσόφων, και πολλά συνέγραψε και ελάλησε κατά τον τότε όντων οικονομάχων, με γραφικάς και πατρικάς αποδείξας, παρά τον οποίον έλαβε και πολλούς ραβδισμούς. Αναχωρήσασουν εκ του κόσμου, και τον εν το κόσμο ήλθε στο όρος, και κατόχισε στην τοποθεσία του μοναστηρίου της Αηδήμου βασιλής Πουλχερίας, ήτι του λεγόμενου Ξηροποτάμου, το οποίο ήταν τότε κατεδαφεσμένο από τους Άραβας. Και εκεί γονίζεται ο ασώματος άγγελος, κουρευτής μοναχός από την αενάρετον εκεί πλησίων καθήμενων κοσμάν ονόματι. Βασιλεύοντας δε του βασιλέως Ρωμανού του γέροντος, απεδίμησε όσης Κωνσταντινούπολη, και ιατρεύσας το βασιλέα κλινήρι όντα και από θανατηφόρα ασθένεια, έλαβε παρά αυτού το τίμιο ξύλων και βασιλικά έξοδα, και έκτισε το μοναστήριο του Ξηροποτάμου. Επειδή δε ο Άγιος Ιγάπα την ησυχία ανεχώρησε εις τους πρόποδας του Άθο, και εκεί έκτισε το μοναστήριο του Αγίου Γεωργίου διαβασιλικών εξόδων, το επωνομαζόμενο του Αγίου Παύλου. Όταν δε έμελε να τελευτήσει ο Άγιος, έλαμψε το πρόσωπον αυτούς ως ο ήλιος, ώστε οι παρευρεθέντες μη υποφέρονται στη λάμψη έπεσον κατά γης. Είπε δε εις τους μαθητάς του Όσιος και άλλα πολλά ψυχοφελή λόγια, και ούτω παρέδωκε το πνεύμα του ισχύρας Θεού. Ας υπάγομεν δε και στην Ιερά Μονή του Ζωγράφου, και εδώ ευρίσκομεν τον Όσιον Κοσμάν, ως τη Βούλγαροσόν, και εξ επαγγελίας τεχθήσει τα φυγών από του κόσμου κρυφίος ήλθε εις το όρος, και δια προσευχής του εδιελήθη το θαλάσσιο τείχος, όπερ το έδειξε ο σατανάς κατά φαντασία, για να τον εμποδίσει και να τον γυρίσει ο πίσω στον κόσμο. Μήνας δε ο λίγων καιρών εις το αυτό μοναστήριον, και κουρευτής μοναχός παρεκάλεσε την Θεοτόκο να τον οδηγήσει στη σωτηρία του. Και ό του θαύματος ήκουσε φωνή εκ της Αγίας εικόνος λέγουσα: «Ιε και Θεέ μου, οδήγησον τον δούλο σου πώς να σωθεί». Ο δε Χριστός απεκρίθη προς την Θεοτόκο: «Ας αναχωρήσει από το μοναστήριο και ας ησυχάσει κατά μόνας». Όθεν εξελθόν του μοναστηρίου ησύχασε εκεί πλησίον. Και τόσον ηγονίστη ο αείδημος, ώστε ηξιώθη διορατικού και προορατικού χαρίσματος, και την ψυχή του ηγουμένου του χιλιανταρίου είδε βασανιζομένη στον αέρα από τους δαίμονες, και εις τους χιλιανταρινούς πατέρες ήτινες έκρυψαν το κολοκύθιον εις τον δρόμο, είπε ότι εμβεί και όφησεν αυτό, και να φυλαχθώσει μη μπίωση από τον εν αυτό ίνον. Αυτός ο Όσιος είδε την Θεοτόκον εις το μοναστήριο του Βατοπεδίου κατά την εορτή του Ευαγγελισμού, υπηρετούσα εις την εκκλησία και στην τράπεζα. Ποτέ δε ασθενήσαντος αυτού και επιθυμήσαντος να φάγει ο λίγο ψάριο, αετός αρπάσας ο ψάριο απότινος Χριστοφόρου, ώστις τότε είχε εκβάλει ψάρια, το επήγε στον Άγιον. Ότε δε έφτασε πλησίω εις το τέλος, ο Άγιος εφάνει ο Κύριος και το είπεν ότι έχει να πάθει πολλά από τους δαίμονες, και με το λίγο έχει να απέλθει προς αυτόν. Όθεν φανείς ο άρχον των δαιμόνων προς αυτόν τόσον πολλά τον έδιρε, ώστε τον άφησε μηθανή. Και ούτω κοινωνήσας ο Όσιος των θείων μυστηρίων παρέδωκε το πνεύμα. Θαύμα δε ακολούθησε στον θάνατό του, διότι ψαλόντων των αδελφών του εκείνου λείψανο συνήχθησαν όλα τα ζώα χερσαία και πετεινά, και αφού ενεταφιάσει το λείψαν του Αγίου εφώναξεν έκας των ζώων τη φωνή του, και ούτως απεχώρησαν. Ζητηθέν δε το λείψαν αυτού με τα ταύτα δεν ευρέθη στον τάφο. Εδώ εις τη μονή του ζωγράφου ευρίσκομαι και τους 26 ο μάρτυρας,
ή παράλυση 24, ή την εσκλειστέντες των πύργων και ελέγχοντες άνωθεν του πύργου των τελατινόφρονα βασιλεία Μιχαήλ και τον πατριάρχη Δέκο, ως κακοδόξους και αιρετικούς κατεκάησαν επ' αυτόν εντός του πύργου και ούτω έλαβαν του μαρτυρίου των Στέφανων. Μετά λέει στη Μονή Δοχιαρίου τον Άγιο Ευθύμιο, τον Άγιο Νεόφυτο τον Κτήτορα. Εδώ ευρίσκομαι για τον Όσιον Θεοφάνιο ως της εξ Ιωαννίνων καταγόμενος και ενθώνει στο Άγιο Όρος εγένετο ο μοναχός στο αυτό μοναστήριο του Δοχιαρίου και εις τόσην αρετής τελειότητα έφτασε ώστε έγινε και ηγούμενος της αυτής μονής και θαυμάτων δύναμη ηξιώθη έτη ζώνα λάβει παρακυρίου. Το γάρα αλμυρό είδωρ της θαλάσσης δια προσευχής αυτού εις γλυκή μετέβαλε και την τρικυμία της θαλάσσης εις γαλήνη μετεποίησε μεταβαίνον από την Κωνσταντινούπολη στο Άγιο Όρος και μετά θάνατον δε έξω εις το μοναστήριον όπε έκτισε των ασωμάτων εις την χώρα της Βερίας και εν τη σκήτη του προδρόμου πολλά θαύματα επίσης το Άγιον αυτού λείψανο. Λεπρών γάρτινα αγαρινών άτρεψε και δαιμονιόντα εθεράπευσε και ένα κουλό κατά τη δεξιά χείρα υγιή επίσης και την χώρα της ναούς πολλάξη από τις πανόλης διέσωσε και αιμορροούσαν γυναίκα από την ασθένεια ελύτρωσε και άλλα πολλά θαύματα επίσης δια του Αγίου Λειψάνου εις δόξαν Θεού και εις απόδειξαν τις θεαρές του πολιτείας του. Μετά λέει στη Μονή Καρακάλου τον Άγιο Οσιομάρτυρα Γεδεών, στη Μονή Φιλοθέου τον Άγιο Θεοδόσιο, τον Οσιομάρτυρα Δεμιανό. Εδώ στο μοναστήριο του Φιλοθέου ευρίσκονταν ακόμα τον Άγιο Σιμεών τον μονοχήτονα και ανυπόδητο, ώστις ονομάζεται κουρευμένος, διότι όν πρώτερος διάκονος στη Λάβρα, επειδή αδελφός της εθαύμασε και ορέχθη τα μαλλιά του, ο θείος Σιμεών τα έκοψε και του τα έδωκε. Ούτως λοιπόν απελθόν ύστερον στο μοναστήριο του Φιλοθέου εγένετο ηγούμενος σε αυτό δια την αρετή του και φρόνηση. Επειδή δε μία φορά ήλεγξε μερικούς ατάκτους μοναχούς εκείνοι μη υποφέροντος των έλεγχων έδιραν φεφ αυτών και φυλάκισαν. Όθεν ανεχώρησε ο Άγιος από το όρος και απήλθε στα μέρη της αγοράς και Ευρύπου και Αθηνών και Λαρίσης κηρύττων των λόγων του Θεού και πολλούς αμαρτωλούς επιστρέφων εις μετάνοια κατοικήσας δε 3 ολοκλήρους χρόνους υποκάτω εις μίαν μιλέαν κατά το βουνό το λεγόμενο Φλαμούριο, πυγνήμενος στην ψύχρα του χειμώνος και καταφλεγόμενος από την καύση του καλοκαιρίου εσύναξε εκεί πολλούς αδελφούς όπου και έκτισε μοναστήριο στο όνομα της Αγίας Τριάδος. Απελθόν δε έπειτα εις Κωνσταντινούπολη δια την Αχρήαν εκοιμήθη εν Κυρίω Τρισμακάριστος και μετά την κοιμησή του ευωδίασε το Άγιον αυτού λείψανο και πολλά θαύματα επίησε. Η γάρα γη αυτού κάρα, η ευρισκομένη τώρα στο άνωθεν μοναστήριών του, χριστιανών την ιάτρευσε από την ανία των ασθένεια της στήσεως και άλλων υδροπικών μέρος του λειψάνου του υγεία επίσης και άλλους πολλούς καθεκάστην ιατρεύει από δαιμόνια και από άλλες διαφόρους ασθενείας μάλιστα δε από την θανατηφόρα ασθένεια της Πανόλους ως εν το τετυπωμένο κατά πλάτος βίο αυτού οράτε εις ένδειξη της θεαρές του πολιτείας του. Μετά υπάρχει ο Άγιος Κοσμάς, ο Ισαπόστολος. Μετά λέει για τη Μονή Γρηγορίου, ας υπάρχουν στη ρά Μονή του Γρηγορίου και εδώ βρίσκουμε τον Όσιο Γρηγόριο, τον κτήτορα της Μονής ταύτης ώστι, ότι μενεί το ησυχαστής και όσους μαρτυρεί το μέχρι τη σήμερα ζώμενων αυτούς σπήλαιων, ενώ ησυχάζουν τους ασκητικούς αγώνας ο αίδημος αγωνίζετο. Ότι δε ως Άγιος εορτάζει το μαρτυρεί η θεία αυτού εικόν, οποία δε εστάθησαν τα κατά μέρους κατορθώματα της εν Θεώ αυτού πολιτείας, ο πανδαμάτων χρόνος δεν μας άφησε κανένα υπόμνημα, το οποίο νομίζουμε ότι συνυφανίστη ομού με όλον το μοναστήριο από την εις αυτό γενομένη τότε πυρκαγιά κατά την παλαιά παράδοση έχουμε. Μετά λέει για τη Σιμωνόπετρα, ας υπάρχουμε στην Ιερά Μονή Σιμωνόπετρας, εδώ ευρίσκουμε τον Όσιον Σίμωνα τον Μυροβλήτη, τον κτήτορα της Μονής ταύτης, ως τη ζήσας προότερον εις υποταγήν γέροντος, ή τα ησυχάσας, εις το εκείσος ζώμενων αυτού σπήλων, εις τός τελειότητα ανυψώθη ο αίδημος, ώστε και τον διάβολο, ως είδος δράκοντος φανέντα αυτόν ενίκησε, και θείο φωτισμού ηξιώθη, και φωνή ήκουσε παρά της Θεοτόκου εν την νυχτή των Χριστουγέννων προστάσεων αυτόν να κτίσει το μοναστήριον επάνω στην πέτρα, όπου και αστέρα είδε ιστάμενο κατελθόντα άνωθεν, αφού δε έκτισε το μοναστήριο επίσης και άλλα θαύματα. Τον γάρ κεραστήν και μαθητή του πεσόντα κάτω από το μέγα ύψος εκείνο αυλαβή εφύλαξε, και τον ορμισάντων κατά αυτού αράγων, άλλου μεν εξήρανε τη χείρα, άλλον δε τους οφθαλμούς ετύφλωσε, και πάλι ατρεύσας αυτού ευάπτισε και μοναχούς επίησε, και την θυγατέρα δε του βασιλέως της Σερβίας Ιωάννου Ούγκλεση, δαιμονιζομένη άτρευσε και μετά θάνατο μύρον ευώδες εκ των λειψάνων αυτοανέβλησε, καθώς του το μαρτυρεί το ανωτέρω βασιλέως Χρυσόβουλο.
στη μονή του εσφιγμένου Άγιος Αθανάσιος, ο Άγιος Αγαθάγγελος και Τιμόθεος. Εδώ στη σκήτη του εσφιγμένου την καλουμένη Σαμαρία ευρίσκομεν ησυχάζοντα τον Άγιο Δαμιανό, τον φίλον του Αγίου Κοσμά του Ζωγραφίτου, όσεν το βίο εκείνο οράτε. Ούτως ούν ο Δαμιανός έχων εντολή να μην κοιμηθεί ποτέ έξω της καλύβης του, εφάνητη αληθεία στερός φύλαξη της εντολής ταύτης υπό την ακόλουθον περίσταση. Απελθόν ποτέ εις ένα πνευματικό πλησίο της μονής του Χελαδαρίου καθήμενον, και μη ευρών αυτόν επρόσμενε έως σου ευράδειας ημέρα, παρακαλούντον δε αυτόν να μείνει των εκείς αδελφών, και διότι το σπέρα και ο μιχλώδης και βροχερός ο καιρός, ο μεγαλόψυχος εκείνος δεν έστελξε, αλλά ανεχώρησε, μη γνωρίζον δε που ευρίσκεται δια την πολλή βροχή και το σκότος. Κύριε Ιησού Χριστέ, ανεβόησε, σώσομαι, ότι απόλυμε και ότου θαύματος, άμα τη φωνή ευρέθη έμπροσθεν της καλύβης του αυλαβής. Εξαπέστειλε γάρ ο Κύριος τον άγγελον αυτού και λύτρος των δούλων του. Μετά δε την κοίμηση του τόση πολύ και άρτος ευωδία μύρου εξήργετο από του τάφου του Μακαρίου έως 40 ημέρας, ώστε αισθάνονται οι πατέρες αυτήν κάτω στο μοναστήριο του εσφιγμένους διάστημα 1 μιλίου και επέκαινα, δοξάσοντος αυτόν του Θεού δια την καθαρότητα και θάρρες του πολιτεία του. Μετά λέει στις καρδιές πολλούς Αγίους και τελειώνει εδώ. Και μετά έχει το ηθικό μέρος, όπου λέει ότι όλοι αυτοί οι Άγιοι, οι μάρτυρες, οι όσοι, οι δίκαιοι κλπ, όλοι αυτοί οι αγιορείτες ίστανται γύρω από την Παναγία και δοξάζουν όλοι μαζί το Θεό, και προσκαλεί και εμάς που κατοικούμε τον ίδιο τόπο να μην αμελούμε τη σωτηρία μας, να αγωνιζόμαστε να τους μοιάσουμε και να αξιωθούμε και εμείς της ιδίας τιμής και δόξης και βασιλείας. Βέβαια θα μου πείτε, εμείς που είμαστε εκτός Αγίου Όρους, εμείς που είμαστε γυναίκες και δεν μπορούμε να πάμε, τι γίνεται? Πώς λέει εκεί, οι πεποιθόντες επικύριον είκαση όρη το Αγίο. Όποιοι έχουν την ελπίδα τους και την πεποίθησή τους και την αγάπη τους προς το Θεό μοιάζουν με το όρος το Άγιο. Επομένως είναι και αυτοί Άγιοι. Έτσι και η Εκκλησία είναι Αγία, είναι το Άγιο Όρος η Εκκλησία μας. Γι' αυτό αγαπητοί μου αδελφοί όλοι, και εμείς οι μοναχοί που κατοικούμε ανάξια αυτό τον Άγιο τόπο, και εσείς και όλοι που είμαστε μέλη της Εκκλησίας του Χριστού, ας προσπαθήσουμε να μιμηθούμε όλους αυτούς τους Αγίους, για τους οποίους σας εκούρασα λίγο περισσότερο σήμερα, αλλά το έκανα επίτηδες, γιατί αυτοί κουράστηκαν τόσο πολύ να γιάσουν. Εμείς θα κάνουμε λίγο υπομονή, αλλά νομίζω όπως όταν κανείς βρει πολύ φαγητό, δεν φεύγει μέχρι να σκάσει, να γεμίσει το στομάχι τόσο πάει, έτσι και εμείς μείναμε λίγο παραπάνω σήμερα να απολαύσουμε αυτό τον ωραίο άρτο που μας έβαλε πρώτον οφθαλμόν ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης. Διευχών των Αγιορειτών Πατέρων, Κύριε σου Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον ημάς, αμήν.